Θα μείνουμε στα ευρήματα αυτής της δημοσκόπησης, αλλά θα δούμε και άλλα ενδιαφέροντα θέματα μέσα από την πολιτική επικαιρότητα. Μαζί με τον κύριο Ανδρέα Σπυρόπουλο, υποψήφιος ευρωβουλευτής του ΠΑΣΟΚ Κινάλ και μέχρι πρότινος ο Γενικός Γραμματέας του Κόμματος. Καλησπέρα κύριε Σπυρόπουλο, ευχαριστώ θερμά που είστε μαζί μας. Καλησπέρα, εγώ ευχαριστώ πολύ. Θυμάστε, σε αυτήν εδώ την εκπομπή τα λέγαμε και σας είπα ότι θα είστε υποψήφιος στο τέλος ευρωβουλευτής. Οι πληροφορίες σας ήταν καλές, απλά ξέρετε, είναι μια συλλογική δράση το ψηφοδέλτιο και επειδή σέβομαι απόλυτα και τους υπόλοιπους συνυποψηφίους και φυσικά την επίσημη εκδήλωση και την ανακοίνωση του ΠΑΣΟΚ, ως γραμματέας όφυλα να υπηρετήσω και το ρόλο αλλά και τη συνολική προσπάθεια που θα κάνει όλο το ψηφοδέλτιο, ένα πολύ ισχυρό ψηφοδέλτιο με πάρα πολλούς ανθρώπους επιτυχημένους επαγγελματικά, κοινωνικά, με γνώση πάνω σε μεγάλα θέματα και πιστεύω ότι θα μας δώσει μεγάλη όθηση στο μεγάλο αγώνα που έχουμε μπροστά μας, αλλά και θα μας δώσει και ένα πλούτο όσον αφορά την τοποθέτηση του κόμματος και των Ευρωπαίων Σοσιαλιστών αύριο μεθαύριο στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ναι, τα πρώτα ευρήματα πάντως στα δημοσκοπικά που αρχίζουν και μετράνε πρόσωπα, είστε σε εκλογική θέση. Δηλαδή με το καλημέρα αμέσως πάτε πολύ καλά. Και εμείς να ευχηθούμε έτσι να έχετε καλή επιτυχία και καλή διαδρομή, κύριε Σπυρόπουλε. Τώρα, σας ευχαριστώ πολύ για τις ευχές. Απλά οι δημοσκοπήσεις δυσκολεύονται να πέσουν ακριβώς μέσα όσον αφορά τα κόμματα, πόσο μάλλον για τους υποψηφίους. Οπότε ας κάνει ο καθένας από εμάς τον αγώνα του. Είναι έτσι κι αλλιώς ένας αγώνας πάνω απ' όλα για την πατρίδα και πάνω απ' όλα για την παράταξη. Και το προσωπικό είναι σημαντικό. Θα έρθει την 9η Ιουνίου. Ωραία. Είχε ένα προβληματισμό ο Τέρες, μάλλον ένα ερώτημα έθετε, που πρέπει λέει, να το απαντήσει και το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Αριστερά. Λέει ο ΣΥΡΙΖΑ εκλογές μαζί με τις ευρωεκλογές. Αυτό δεν ήταν το ερώτημα. Τέρες, θες το λιγάκι έτσι, για να ρίξουμε και την κουβέντα. Το ερώτημα μου, δηλαδή, επειδή βλέπω πως γενικά η Ευρώπη, και αυτό κύριε Σπυρόπουλε, είναι το ανησυχητικό. Τραβάει πολύ προς τα δεξιά. Και δεν ξέρω τι θα γίνει και στην Ελλάδα. Όπου πιθανολογώ πως ένας από τους λόγους που έβαλε ο Μητσοτάκης και τον Μπελέρη μέσα είναι το να βάλει κάποιες φραγές προς τα δεξιά της δεξιάς. Και βλέπω επίσης, ας πούμε, το ΣΥΡΙΖΑ που ζητάει εθνικές εκλογές. Η ΛΕΠΕΝ ζητάει και εθνικές εκλογές. Κάτι δεν πάει καλά. Όχι, δηλαδή πάει καλά. Ο κόσμος είναι αγανακτισμένος. Δεν είναι βέβαιο. Δεν είναι όλοι ήσυχοι και ήρεμοι. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά τα οποία βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην κοινωνία και αποτυπώνονται νομίζω και στις δημοσκοπήσεις, κυρίως στα ποιοτικά δεδομένα. Υπάρχει μια αγανάκτηση και μια μεγάλη απογοήτευση από την ελληνική κοινωνία όσον αφορά την κυβέρνηση. Αυτό το βλέπουμε καθημερινά και πλήττει κυρίως τους χαμηλόμισθους, τους χαμηλοσυνταξιούχους, τη μεσαία τάξη, τους ελεύθερους επαγγελματίες, οι οποίοι πλέον μετά από 4 χρόνια συνεχόμενης ακρίβειας δεν μπορούν πλέον να τα βάλουν πέρα. Δηλαδή το κόστος ζωής έχει μεγαλώσει τόσο πολύ, η αγοραστική αξία των πολιτών έχει μειωθεί πάρα πολύ και βλέπουν πραγματικά ότι δεν γίνεται καμία παρέμβαση από την πλευρά της κυβέρνησης για να σταματήσει αυτό το φαινόμενο. Πρώτο το κρατούμενο. Δεύτερον, είναι προφανές ότι και σε ευρωπαϊκό επίπεδο αλλά και στην Ελλάδα οι ακραίες φωνές, οι λαϊκίστικες φωνές, οι ακροδεξιές φωνές αυξάνονται πάρα πολύ. Η Ευρώπη έχει να αντιμετωπίσει μπροστά της μεγάλα ζητήματα. Πρώτα απ' όλα έχει 2 πολέμους στην ευρύτερη περιοχή. Δεν μπορεί η Ευρώπη να συνεχίζει για να μένει αμέτωχη και αδύναμη να αντιδράσει μπροστά σε αυτό το φαινόμενο και στην αιματοχυσία. Η Ευρώπη πάντα ήταν με την πλευρά της ειρήνης. Προσπαθούσε πάντα να κάνει παρεμβάσεις για να σταματήσει αυτές τις σειράξεις. Και δυστυχώς αυτό δεν το βλέπουμε τώρα. Οπότε πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο που βλέπουμε την εξωτερική πολιτική και την άμυνα. Εμείς στο ΠΑΣΟΚ το έχουμε πει πολλές φορές. Και επειδή πλήττεται πάνω απ' όλα η χώρα μας από αυτή την πολιτική, πρέπει να δούμε το ρόλο του Ευρωστρατού πλέον. Θα τον υπηρετήσουμε, θα δημιουργηθεί ο Ευρωστρατός και επιπλέον θα ακούσει η Ευρώπη αυτό που και ο Νίκος Ανδρουλάκης έχει βάλει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, αλλά και το ΠΑΣΟΚ σε όσες συνεδριάσεις ευρωπαϊκών οργάνων είχε μπροστά του, δηλαδή το εμπάργκο όπλων προς την Τουρκία. Ή θα συνεχίσουμε να εξοπλίζουμε χώρες οι οποίες λειτουργούν ως ταραξίες στην ευρύτερη περιοχή. Εμείς θέλουμε η Ελλάδα να λειτουργεί ως φάρος σταθερότητας στην Ανατολική Μεσόγειο και στις μεταναστευτικές ροές, αλλά και στις προκλήσεις που δέχεται από την Τουρκία. Η Ευρώπη θέλουμε συμμέτοχο σε αυτό μας τον αγώνα και είναι μια από τις βασικές μας επιδιώξεις και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και προσωπικά και η δική μου. Ένας αγώνας που θέλω να δώσω, εάν με εμπιστευτεί ο ελληνικός λαός, μέσα στην Ευρώπη
έτσι ώστε η Ελλάδα να είναι υπερήφανη που είναι μέλος αυτής της οικογένειας. Ναι. Και φυσικά και σε άλλα πολλά ζητήματα που έχουμε μπροστά μας θα μου δοθεί ευκαιρία, φαντάζομαι, να τοποθετηθούμε και σε αυτά. Τα πολλά θέλω που βάζετε και είναι έτσι, αυτό δείχνει ότι όλο το προηγούμενο διάστημα, όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια, δεν έγινε η δουλειά που έπρεπε να γίνει σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουμε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, στο οποίο διεκδικείται να πάτε. Με ψαλιδισμένες αρμοδιότητες, έτσι, για να γνωρίζει ο κόσμος. Δεν είναι όπως είναι το κοινοβούλιο κάθε χώρας ή το δικό μας κοινοβούλιο, έτσι, που νομοθετούνται τα πάντα εκεί και από εκεί ψηφίζονται και όλα τα νομοσχέδια. Εκεί παίζουν ρόλο η σύνοδο κορυφής, οι ηγέτες. Είχαμε πολλούς ηγέτες όμως σοσιαλιστές, έτσι, ιστορικές προσωπικότητες και στα πρόσφατα μας χρόνια, ιστορικές προσωπικότητες, σοσιαλιστές. Είχαμε και ηγέτες από το χώρο, ας πούμε, αν επιτρέπετε, το φιλελεύθερο, το Λαϊκό Κόμμα, ας πούμε. Οι οποίοι όταν μιλάμε εδώ, όπως μιλάμε μαζί, συμφωνούν σε αυτό. Έτσι, κοινή εξωτερική πολιτική, Ευρωστρατό κτλ. Μα γιατί δεν παίρνουν μια απόφαση? Και γιατί συνεχίζεται αυτό το γαϊτανάκι, ο Βοράς να παράγει πλεονάσματα και ο Νότος ελλείμματα? Αυτό ποιος θα το εξηγήσει στους πολίτες που θα πάνε να ψηφίσουν στις ευρωεκλογές? Όχι μόνο στη χώρα μας, σχεδόν σε όλες τις χώρες. Θα ξεκινήσω από τα ζητήματα της εξωτερικής πολιτικής και της άμυνας. Δεν βλέπουμε όλοι με τον ίδιο τρόπο την αντιμετώπιση αυτού του μεγάλου ζητήματος. Όπως δεν είδαμε και όλοι οι σοσιαλιστές με τον ίδιο τρόπο την πρόταση του Νίκου Ανδρουλάκη για το εμπάργκο όπλων. Θέλω να σας θυμίσω ότι η Ισπανία δεν ήταν προς τέτοια κατεύθυνση, η ισπανική κυβέρνηση, η σοσιαλιστική κυβέρνηση. Και είναι ένα χρέος και από την πλευρά μας να πείσουμε και τις κυβερνήσεις που ανήκουν στην ίδια πολιτική οικογένεια ότι η Ευρώπη δεν μπορεί να μένει αμέτωχη σε τέτοια γεγονότα και δεν μπορεί να ανέχεται συνεχώς τις προκλήσεις της Τουρκίας. Εμείς θέλουμε να έχουμε ειρήνη, εμείς θέλουμε να έχουμε οικονομική συνεργασία, καλή γειτονία, συνεργασία στο τουριστικό επίπεδο, αλλά όλα έχουν και ένα όριο. Δεύτερο σημείο. Στην Ευρώπη προφανώς υπάρχει μεγάλο ζήτημα πλέον όσον αφορά την ευρωπαϊκή σύγκληση των λαών. Θεμητό σεβαστό, κύριε Σπυρόπουλε, θεμητό σεβαστό αυτό που θέλουμε και θέλετε και το λέτε, συμφωνούμε μαζί. Λέγαμε πριν από λίγο με τον Τέρες, μετέφερε το ρεπορτάζ. Σήμερα οι Τούρκοι, ξέρετε τι είπαν? Το τι κάνουμε εμείς με την Κύπρο, στους Ευρωπαίους είμαστε απευθυνόμενοι, είναι δικό μας θέμα. Μην ασχολείστε εσείς με να ανακατεύεστε. Κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης η Κύπρος. Και η Ευρώπη κοιτάει. Έτσι δεν είναι, Τέρες? Αυτό δεν είναι το ρεπορτάζ? Τι συζητάμε εδώ πέρα τώρα? Τι συζητάμε εδώ πέρα? Για ποια Ευρώπη μιλάμε? Και αυτά όλα είναι και απάντηση γιατί αρχίζουν και ανεβαίνουν τα ακροδεξιά στοιχεία και οι ακραίες λαϊκίστικες φωνές. Είναι το θέμα τώρα, κύριε Σπυρόπουλε. Ο κύριος Σπυρόπουλε, θα ψάξω πολύ προσοχή. Απλά και μόνο να υπενθυμίσω, επειδή είπε για τα συμφέροντα, ότι όταν οι Ισπανοί έχουν, όταν η Τουρκία χρωστάει στις τράπεζες Ισπανικές 70 δισεκατομμύρια, πού να πάει η Ισπανία απέναντι στην Τουρκία? Όταν η Γερμανία εξάγει το 30% του οπλικού της συστήματος της βιομηχανικής, πολεμικής βιομηχανίας με Τουρκία, πού να πάει η Γερμανία απέναντι? Αυτό είναι δυστυχώς το μεγάλο το πρόβλημα. Για πείτε μας. Θα προσθέσω στη συζήτησή μας κάτι ακόμα. Καταρχήν, τώρα φαίνεται πόσο μεγάλη εθνική επιτυχία ήταν η είσοδος της Κύπρου στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Δεν το συζητάμε. Δεν το συζητάμε αυτό. Γιατί πρέπει να αναλογιζόμαστε πώς ήταν η Ελλάδα πριν από ορισμένα χρόνια και πώς μπορούσε να περνάει μέσα από την Ευρώπη τόσες μεγάλες εθνικές επιτυχίες. Και θέλουμε να επανέλθουμε σε αυτόν τον δρόμο. Επίσης, ένα σημαντικό ζήτημα, το οποίο εμένα με απασχολεί πάρα πολύ και νομίζω απασχολεί την ευρύτερη περιοχή και της Δυτικής Μακεδονίας και της Κεντρικής Μακεδονίας και της Ηπείρου από την οποία κατάγομαι, είναι το ζήτημα της περιφερειακής ανάπτυξης, της ανυπαρξίας περιφερειακής ανάπτυξης, της εγκατάλειψης των χωριών, της περιφέρειας γενικότερα, το ότι νέοι άνθρωποι δεν μείνουν να κάνουν οικογένεια και να δουλέψουν στον τόπο τους. Ερημοποίηση πάρα πολλών περιοχών. Εδώ δεν φταίει η Ευρώπη. Εδώ δεν φταίει η Ευρώπη όμως. Εδώ δεν φταίει η Ευρώπη. Εδώ φταίνει οι κυβερνήσεις. Θα το πω. Η Ευρώπη μιλάει για περιφερειακή σύγκληση. Οι κυβερνήσεις δεν πειθαρχούν στη σύγκληση. Θα το πω πολύ καθαρά. Πείτε το. Ευθύνονται οι κυβερνήσεις, όχι στο διηνεκές του παρελθόντος, αλλά η σημερινή κυβέρνηση 5 χρόνια τώρα δεν εφαρμόζει καμία πολιτική για την περιφερειακή ανάπτυξη. Ακόμα και τα εργαλεία που είχε στην κατοχή της, όπως το Ταμείο Ανάκαμψης, δεν εφαρμόστηκαν όσον αφορά την περιφέρεια και τη σύγκληση. Δεν ασχολούμαστε με το μεγάλο ζήτημα της υπογενετικότητας. Δεν ασχολείται καν με το ζήτημα του πρωτογενούς τομέα, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε τους νέους ανθρώπους στην περιφέρεια και να δουλέψουν στον πρωτογενή τομέα. Άρα λοιπόν, το πιο σημαντικό είναι φυσικά το ζήτημα το κυβερνητικό, δηλαδή ποια δύναμη πολιτική πιστεύει στην περιφερειακή ανάπτυξη. Εμείς είναι βασικός πυλώνας του προγράμματός μας, το ΠΑΣΟΚ, πάντα το είχαμε αυτό και το έβαλα σε ζήτημα ευρωπαϊκό,
Γιατί πρέπει και οι Έλληνες ευρωβουλευτές και η χώρα μας σε ευρωπαϊκό επίπεδο να διεκδικήσει πόρους για την επαρχία. Να διεκδικήσει προγράμματα τα οποία να δώσουν τη δυνατότητα να μείνουν οι Έλληνες, οι Ελληνίδες και οι Έλληνες στην ελληνική επαρχία να ζήσουν και να δουλέψουν εκεί. Άρα λοιπόν είναι ένα χρέος μας αύριο μεθαύριο και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να διεκδικήσουμε σαν Έλληνες πάνω απ' όλα το καλύτερο δυνατό για την ελληνική περιφέρεια. Ναι. Κώστας Μαυρίδης, να ρίξουμε την κουβέντα, να θέσουμε ερωτήματα, γιατί είναι και σε περίοδο ο κύριος Σπυρόπουλος. Ναι, εγώ θέλω να επανέλθω στην αρχική συζήτηση περί δημοσκοπήσεων και θέλω να ρωτήσω τι πήγε στραβά, κύριε Σπυρόπουλε, δημοσκοπήσεις που σας κατέγραφαν δεύτερο κόμμα, τώρα σας φέρνουν στην τρίτη θέση και μάλιστα φαίνεται να παγιώνεται αυτή η κατάσταση. Δεν τραβάει ο αρχηγός, το λέω πολύ απλοϊκά. Είναι κάποια λάθη που συνέβησαν αυτό το διάστημα. Τι ακριβώς έχει συμβεί? Θα σας απαντήσω και εγώ όσο πιο απλά μπορώ. Το ΠΑΣΟΚ είναι το μόνο κόμμα το οποίο δημοσκοπικά εμφανίζει άνοδο από τα αποτελέσματα των βουλευτικών εκλογών του Μαΐου και του Ιουνίου. Ενώ η Νέα Δημοκρατία υποχωρεί αισθητά και ο ΣΥΡΙΖΑ ακόμα και από το ποσοστό του 17,8. Σε ορισμένες δημοσκοπήσεις ήμασταν στη δεύτερη θέση, τώρα είμαστε στη τρίτη θέση σε επίπεδο στατιστικού λάθους. Αυτό δεν μπορεί να προεξοφλεί το τι θα γίνει την 9η Ιουνίου. Είναι όλα τα δεδομένα ανοιχτά. Και επειδή ακούω και μια προπαγάνδα την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας κυρίως, που υιοθετείται και από τα άλλα κόμματα, ότι δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, εσείς είπατε για την ηγεσία του κόμματος, εγώ θέλω να σας θυμίσω ότι ο Νίκος Σταυρουλάκης ανέλαβε αυτή την παράταξη σε μονοψήφια ποσοστά, όταν κανένας δεν πίστευε ότι μπορεί να γίνει ξανά πόλος διακυβέρνησης για αυτόν τον τόπο. Και σήμερα όχι είμαστε πρωταγωνιστές του πολιτικού σκηνικού, όχι μόνο έχουμε καταγράψει επιτυχίες σε μια πολύ δύσκολη εκλογική αναμέτρηση του Μαΐου και του Ιουνίου, όχι μόνο καταφέραμε να πετύχουμε μια σημαντική νίκη στις αυτοδιοικητικές εκλογές, θέλω να θυμίσω ότι ήταν η πρώτη μεγάλη ήττα της Νέας Δημοκρατίας με την ηγεσία του Κυριάκου Μητσοτάκη από το 2015, αλλά είμαστε σήμερα έτοιμοι, με τη στήριξη φυσικά του ελληνικού λαού, να είμαστε στην ουσία η αξιωματική αντιπολίτευση της χώρας. Και έχουμε αποδείξει και με την ανανέωση που κάναμε στην παράταξη και με το πολιτικό πρόγραμμα που έχουμε και με το ανθρώπινο δυναμικό αλλά και με τις παρεμβάσεις μας, κορυφαία αυτή η συζήτηση για την ψήφο δυσπιστίας που προκάλεσε ο Νίκος Ανδρουλάκης, ότι το ΠΑΣΟΚ μπορεί να ενώσει δυνάμεις και κοινωνικές αλλά και ευρύτερα του δημοκρατικού τόξου. Και κυρίως μπορεί να εμφανιστεί ότι το ΠΑΣΟΚ είναι η μόνη δύναμη η οποία μπορεί να συγκρουστεί με τη Νέα Δημοκρατία και να αμφισβητήσει την κυριαρχία της. Μόνο μια σοβαρή και αξιόπιστη αντιπολίτευση μπορεί να το πετύχει αυτό. Άλλες δυνάμεις, οι οποίες λειτουργούν είτε στο επίπεδο του λαϊκισμού, είτε του lifestyle, είτε με τη ρητορία του Ντόναλντ Τραμπ των ΗΠΑ, όπως κάνει ο κ. Κασελάκης και η αξιωματική αντιπολίτευση, το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να δίνει χείρα βοηθείας και δωράκια κάθε φορά στη Νέα Δημοκρατία για να ξεφεύγει από τα μεγάλα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη διακυβέρνησή τους. Τέρενς, αν θέλεις κάποιο ερώτημα, κάποιο σχόλιο και να κλείσω. Θα το κάνω και θα το κάνω και ονομαστικά. Ναι. Γιατί σήμερα μιλούσα το πρωί στο Real FM με έναν από τους εξαιρετικούς υποψηφίους που έχει το Πασόκινάλ και αναφέρομαι στον κύριο Κώστα Χρυσόγνου. Με την εμπειρία που είχε την προηγούμενη στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και ρωτώ ευθέως τον κύριο Σπυρόπουλο. Επειδή έχει γίνει πολλή κουβέντα για τα lifestyle και για τους μαγνήτες ανθρώπων οι οποίοι ξέρω να έχουν κάνει και λόγο στην πολιτική. Πόσο τελικά μπορεί να σέρνεται έτσι ένα ψηφοδέλτιο και θα φέρω ευθέως σαν παράδειγμα την περίπτωση του κυρίου Ζαγοράκη που εγώ δεν θυμάμαι να έκανε κάτι στο Ευρωκοινοβούλιο. Βέβαια πρωτοφανής περίπτωση να είσαι βουλευτής σε ενεργεία ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας ξαφνικά να εμφανίζεσαι ως υποψήφιος του ΠΑΣΟΚ. Αυτό δεν με απασχολεί, είναι θέμα του ΠΑΣΟΚ. Αλλά πραγματικά δεν θα πρέπει τα κόμματα και μιλάω για όλα τα κόμματα. Αφήνω το κουκουέ απ' έξω. Και όλα τα κόμματα. Ότι θα πρέπει να βάζουν ανθρώπους. Ο κ. Σπυρόπουλος έχει τουλάχιστον μια τρομακτική πολιτική εμπειρία. Εδώ κουβεντιάζω. Τρομακτική. Τον ακούσατε και στο λόγο του τώρα τι είπε. Και για τα περιφερειακά προγράμματα και για τον πόνο που έχει για τα δημογραφικά και όχι μόνο. Τι γίνεται, κύριε Σπυρόπουλε, μέχρι πότε η πολιτική θα σέρνεται έτσι πίσω από τα lifestyle? Κύριε Κουίκτο, έχετε μια τρομερή εμπειρία και ξέρετε πολύ καλά να ακούτε και τους πολιτικούς και να διαβάζετε και βιογραφικά.
και νομίζω ότι έχετε ρίξει μια πολύ καλή ματιά στο ευρωπαϊκό ψηφοδέλτιο του ΠΑΣΟΚ. Και θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι δεν έχει καμία σχέση με αυτό που ονομάζουμε lifestyle στην πολιτική. Αντίθετα, είναι προσωπικότητες οι οποίες έχουν μια λαμπρή καριέρα επαγγελματική, γνωρίζουν πάρα πολλά θέματα που θα μας βοηθήσουν πάρα πολύ στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο αύριο μεθαύριο και σίγουρα είναι προσωπικότητες που κοσμούν την πολιτική ζωή του τόπου. Δεν μπορώ να το συγκρίνω σε καμία περίπτωση με αυτό το οποίο είδαμε κυρίως από το ΣΥΡΙΖΑ αλλά και από τη Νέα Δημοκρατία να παρουσιάζεται. Τώρα, όσον αφορά μεμονωμένους συνυποψηφίους μου κτλ., εγώ ήμουν πάντα υπέρ της υπεράσπισης του κοινού μας αγώνα. Εδώ όμως κάνουμε ένα. Κύριε Σπυρόπουλε, συγγνώμη που θα σας διακόψω, αλλά εδώ όμως κάνουμε ένα λάθος. Ναι. Προσέξτε λίγο το λάθος. Ο κύριος Ζαγοράκης, τον οποίο όπως τον περιγράφουμε εμείς εδώ τώρα, έχει πάρει την έγκριση του ελληνικού λαού και πήγε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Είναι εν ενεργεία ευρωβουλευτής. Άλλο τώρα αν φεύγει ναι. Τέρες από τη Νέα Δημοκρατία και πάει στο ΠΑΣΟΚ. Για δε τους υποψηφίους, προσέξτε λίγο. Ποιες ήταν. Αυτό είναι άλλη κουβέντα να την κάνουμε. Όχι. Λέω όμως ότι έχει την έγκριση των πολιτών, έτσι. Για δε τους υποψηφίους, προσέξτε του ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Σπυρόπουλο, και αυτό πρέπει να το συμφωνήσουμε, που ήταν κάτι καινοτόμο. Ψήφισε ο κόσμος, η βάση, τα μέλη, οι φίλοι του ΣΥΡΙΖΑ και εξέλεξε αυτούς που εξέλεξε, έτσι. Όπως εξελέγει ο κύριος Παπανώτας, όπως εξελέγει ο κύριος Παπανώτας χάρη της δημοφιλίας του και ο οποίος λόγω κάποιων δηλώσεων του παλιότερα ξεσηκώθηκε και οι αντιδράσεις και σήμερα τον βγάλανε από το ψηφοδέλτιο. Έχει μια διαφορά. Έχει μια διαφορά. Ο κύριος Παπανώτας εμφανιζόταν ως προσωπική επιλογή του κύριου Κασελάκη και φίλος του κύριου Κασελάκη. Λοιπόν το θέμα είναι και πώς παρουσιάζεται ο καθένας. Ψηφίστηκε όμως από τον κόσμο. Όσο αφορά το Θοδωρή του Ζαγοράκη, θα ήταν μια πολύ καλή ιδέα και σε εσάς να τον καλέσετε και να σας απαριθμίσει το τι έχει κάνει. Εάν τον καλέσω τον Τέρες δεν θα τον έχω. Εάν τον καλέσω τον Τέρες δεν θα τον έχω, γιατί είναι Ολυμπιακός. Αν και αγαπάει και τον ΠΑΟΚ. Έχω 5 μετοχές στον ΠΑΟΚ. Κοιτάξτε να δείτε όμως. Δεν έχω τίποτα με τον οποιοδήποτε Ζαγοράκη σε διαβεβαίω. Απέναντί του εκτιμώ το τι έκανε τότε το 2004 που σηκώθηκε όλη η Ελλάδα. Αλλά από την άλλη την πλευρά, όταν βλέπω και έχει δίκιο ο κύριος Σπυρόπουλος, τα βιογραφικά των ανθρώπων που είναι μέσα στο ψηφοδέλτιο του ΠΑΣΟΚ, μιλάμε για εκπληκτικά βιογραφικά. Εδώ έχω όλα τα ονόματα. Εντάξει. Όλα τα ονόματα έχω εδώ. Είναι πραγματικά πολύ προσεκτικό. Ήμουν σίγουρος ότι ο κύριος Κούλκης θα συμφωνήσει. Από εκεί και πέρα, είναι και επιλογή του ελληνικού λαού να στείλει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο αυτούς που θεωρεί άξιους για τη χώρα. Είναι επιλογή μας. Ψηφίζουμε. Δεν είναι η λίστα. Έτσι. Και μπορούμε να κρίνουμε, πιστεύω, και έχουν όλοι οι πολίτες στην οριμότητα να κρίνουν τον καθένα από εμάς για το τι μπορεί να προσφέρει επάνω απ' όλα ως Έλληνες στην Ευρώπη, γιατί πρέπει να διεκδικήσουμε για τη χώρα μας και μετά με τις ιδεολογικές μας κατευθύνσεις. Με συγχωρείτε πολύ, συγγνώμη κύριε Σπυρόπουλε, όταν ο Φίλιππος Σαχινίδης έχει ζήσει όλη τη θηριωδία των μνημονίων και του Σόιμπλε, όταν ξέρει πώς λειτουργούν αυτοί οι σκοτεινοί μηχανισμοί στην Ευρώπη και στην Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα και στο Δούνο του, με σκοτεινά πάρα πολύ, θεωρώ ότι είναι μια πολύ αξιόλογη επιλογή. Τώρα δεν θέλω να μπούμε σε ονόματα γιατί μπορεί να δικήσουμε άλλους. Μπαίνουμε σιγά σιγά και σε προεκλογική περίοδο. Λοιπόν, όχι τώρα έτσι. Είμαι γραμματέας του κόμματος. Αυτό το οποίο μπορώ να σας πω είναι για τον εαυτό μου πάνω απ' όλα και σίγουρα να σας πω ότι υπερασπίζομαι την τακτική και του κόμματος και του Προέδρου και τη θεωρώ πάρα πολύ σωστή να υπάρχει διεύρυνση και μέσα από προσωπικότητες και προς άλλους κοινωνικούς χώρους. Και πάνω απ' όλα να υπάρχει ένα πολύ ισχυρό ψηφοδέλτιο που όλοι θα δώσουμε και τον προσωπικό μας αγώνα, αλλά το πιο σημαντικό και το μείζον είναι να δώσουμε έναν αγώνα για τη δημοκρατία σε αυτόν τον τόπο, γιατί προσέξτε να δείτε. Το ότι δεν υπάρχει ένας ισχυρός πυλώνας αντιπολίτευσης είναι θέμα πάνω απ' όλα δημοκρατίας. Άρα πάνω απ' όλα οι πολίτες πρέπει να αποφασίσουν αν θα υπάρχει μια ισχυρή φωνή η οποία μπορεί να σταθεί απέναντι από την κυβέρνηση, να της ασκήσει κριτική και να προτείνει στον ελληνικό λαό ένα διαφορετικό σχέδιο. Και αυτό μπορεί να το κάνει το ΠΑΣΟΚ, εάν οι πολίτες εμπιστευτούν και μας δώσουν τη στήριξή τους στις εκλογές 9 Ιουνίου. Για να φύγουμε από την ονοματολογία, μη με παρεξηγήσει κανείς. Εγώ απλά ανέφερα μερικά τυχαία ονόματα, δεδομένου ότι εγώ ΠΑΣΟΚ δεν ψηφίζω. Έτσι κι αλλιώς. Και θυμάμαι Μπορείτε να το ξανασκεφτείτε. Λοιπόν, προημένου τον Νέα Παπανδρέου που μου έλεγε είσαι ο πιο σεβαστός και ευπρεπής δημοσιογραφικός μου αντίπαλος. Γι' αυτό και μου χάρισε και ένα από τα στυλό με το οποίο υπέγραψε μεγάλες αποφάσεις. Εντάξει, εγώ απλά το λέω.
Λοιπόν, έχουμε χρόνο ακόμη, κύριε Σπυρόπουλε. Ανοιχτό είναι ακόμη, μπορείτε να τον πείσετε να ψηφίσει. Λοιπόν, να είστε καλά. Κάνουμε ό,τι μπορούμε. Δεν είναι εύκολο. Θέλω να είμαστε δίκαιοι μεταξύ μας, αλλά. Ωραία. Ευχαριστώ θερμά τον κύριο Σπυρόπουλο. Έχει ενδιαφέρον πάντα όταν συνομιλούμε μαζί. Έτσι πρέπει να το πω. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση. Θέλω να σας ευχαριστήσω έτσι κι αλλιώς, γιατί μου δώσατε τη δυνατότητα και το βήμα από την εκπομπή σας και από τους σταθμούς που εκπέμπετε και από τις περιοχές να έχω τη δυνατότητα να συνομιλώ μαζί σας και να μας ακούνε οι τηλεθεατές σας, όχι μόνο αυτή τη φορά, αλλά και πολλές φορές στο παρελθόν. Αυτό είναι σημαντικό και για τους νέους ανθρώπους που μπαίνουν στην πολιτική, γιατί πάνω απ' όλα και ο κύριος Κουίκ φυσικά στο ραδιόφωνο, αλλά και εσείς μας δίνετε τη δυνατότητα να μπορούμε να μιλάμε και να εκφράζουμε αυτό που θέλουμε για την επόμενη μέρα του τόπου, γιατί αυτή είναι η μεγάλη μας αγωνία. Πάντως, όσες φορές μιλήσαμε. Συγχωρείς, διαμαρτύρομαι. Διαμαρτύρομαι. Εγώ που δεν ψηφίζω Πασόκ, είπα από τα καλύτερα λόγια για τον κύριο Σπυρόπουλο και δεν άκουσα ούτε ένα ευχαριστώ. Όχι, είπα και τον κύριο Κουίκ, δεν το άκουσε. Ναι, ναι. Είπα και εσάς και τον κύριο Κουίκ στο ραδιόφωνο. Πάντως, Κώστα, όσες φορές είχαμε καλεσμένο τον κύριο Σπυρόπουλο ως γραμματέα του κόμματος, έτσι, τον αντιμετωπίζουμε ως υποψήφιο ευρωβουλευτή. Και νάτος. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστώ θερμά, κύριε Σπυρόπουλε. Ευχαριστώ και τον Τέρες. Πάω στο πρώτο απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο πάλι μαζί.